να έχουν ληφθεί τέτοια μέτρα ώστε να αποφύγουν φαινόμενα όπως η λαδικάμιση. Δηλαδή, έτσι ο κόσμος που έγινε εκεί πάνω, όπως είδατε, οι πολύ νεκροί 20 που ήταν μαζεμένοι, καήκανε γιατί δεν γνωρίζανε τι έπρεπε να κάνουν σε περίπτωση φωτιάς. Δηλαδή, είδαν τη φωτιά που έρχεται και αντί να μείνουν μέσα στα αυτοκίνητα, προτιμήσαν να φύγουν και να πάνε προς τα χωράφια. Με αποτέλεσμα η φωτιά αυτή, επειδή ήρθε από τον ουρανό, δημιουργήθηκε ένα μέτωπο κάπου 6 χιλιόμετρα μήκος επί 3 χιλιόμετρα πλάτος. Ανέβηκε μια τεράστια φλόγα στον ουρανό περίπου σε ύψος 1 χιλιόμετρο και αυτή η φλόγα με τον αέρα σκέπασε όλους αυτούς που βρίσκονταν εκεί. Γι' αυτό και κάηκαν. Δηλαδή δεν κάηκαν από τη φωτιά, κάηκαν από τη θερμότητα. Και πάθανε καριαία αφυδάτωση. Ουσιαστικά δηλαδή μείνανε σε μια κατάσταση, όπως λέμε, ακινητοποιηθήκαν στη θέση που βρίσκονταν, είτε με τα χέρια σηκωμένα, είτε όρθιοι. Δηλαδή είδαν και, ας πούμε, παράδειγμα, ένα γαϊδουράκι το οποίο ήταν όρθιο, ακινητοποιημένο, νεκρό βέβαια, αφυδατωμένο. Απλώς ήταν σε ένα μέγεθος σαν να ήταν ένα παιχνίδι. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι πρέπει κάποια στιγμή να κινητοποιούνται οι υπηρεσίες, να υπάρχει πρόληψη σε αυτά τα είδους φαινόμενα, παρά η καταστολή. Δηλαδή από εκεί πέρα, όταν είδαμε ότι πέρασε η φωτιά και δεν μας άφησε τίποτα πλέον, γιατί υπήρχε ολοσχερή καταστροφή, να καταλάβετε ότι υπάρχει περίπου φυτικός πλούτος 1.200.000 ρίζες ελιές και το 1.000.000 ελιές έχουν καεί ολοσχερός. Μας έχουν μείνει περίπου τα 200.000 δέντρα, ουσιαστικά δηλαδή στην παιδινή περιοχή του Δήμου μας. Και αντίστοιχα πάλι κάπου 1.200.000 δέντρα άγρια, όπως είναι τα πεύκα και τα άλλα δέντρα, και αυτά πάλι έχουν καεί ολοσχερός, έχουν μείνει κάπου 100.000 δέντρα, πεύκα, και αυτά μόνο στην παραλία. Έτσι εξαναγκαστήκαμε αμέσως μετά τη φωτιά να ανοίξουμε όλα τα ποτάμια, σε μήκη και σε πλάτη και σε βάθος, στις παιδινές κήδες κυρίως, για να αποφύγουμε φαινόμενα πλημμυρών και να καταφέρουμε έτσι να αντιμετωπίσουμε το γεγονός ότι σε πότομες νεροποντές, όπως ήδη έχει ρίξει την περιοχή μας, να καταφέρουμε να περάσει το νερό και να μείνουν πίσω όλα τα υπόλοιπα λάσπες, πέτρες, μπάζα. Ουσιαστικά δηλαδή για να αντιμετωπίσουμε τέτοια φαινόμενα, εφράξαμε κάποια γεφύρια μεγάλα που ήταν στην ορεινή Κήτη, με σιδηροτροχές δηλαδή σίδερα μεγάλα από τρένο, έτσι ώστε να κρατηθούν πίσω τα καλάμια και τα δέντρα τα φερτά από τις ορεινές Κήτες και να μην περάσουν προς τις παραλίες, ώστε να φρακάρουν σε κάποια γεφύρια και να δημιουργηθούν φαινόμενα πλημμυρών. Βέβαια υπάρχει το αντίκτυπος στην παραλία την μεγάλη που έχουμε κάπου 17 χιλιόμετρα, είναι όλοι αμμώδες, να έχουν κατεβεί πολλά καμένα και το καλοκαίρι σίγουρα η παραλία θα υπάρχει με πολύ μεγάλη ποσότητα κάρβουνα μαζί με την άμμο. Πρέπει δηλαδή κάποια στιγμή το κράτος να κινητοποιείται σε προληπτικά φαινόμενα πάνω απ' όλα παρά σε καταστολή.